Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα σας δείξω 17 τρόπους για να ξεκινήσετε μία συζήτηση. Ξεκινάμε λοιπόν, αρχίζουμε με το «Γεια σου». Για παράδειγμα, θέλετε να πάρετε τηλέφωνο το φίλο σας και να τον ρωτήσετε αν θέλει να πάτε σήμερα να πιείτε έναν καφέ. Και τον παίρνετε τηλέφωνο και του λέτε «Γεια σου, θες να πάμε σήμερα για έναν καφέ?» Ακολουθεί το «Πώς πάει?» Για παράδειγμα, περπατάτε στο δρόμο και συναντάτε μία φίλη σας που έχετε να δείτε μία εβδομάδα, αλλά δεν έχετε μιλήσει. Και την ρωτάτε πώς πάει, δηλαδή πώς είσαι, τι γίνεται, όλα καλά, πώς πάει γενικά. Μετά έχουμε το τι κάνεις. Για παράδειγμα, θέλετε να επισκεφτείτε την αδελφή σας που μένει σε άλλη πόλη και τη στέλνετε μήνυμα και τη ρωτάτε τι κάνεις σήμερα, για παράδειγμα, για να μάθετε τι κάνει και αν έχει χρόνο για να πάτε να την δείτε. Ακολουθεί το καλημέρα. Για παράδειγμα, πάτε στη δουλειά σας και βλέπετε τον συνεργάτη σας και του λέτε «Καλημέρα, πώς πάει σήμερα η δουλειά, πώς είσαι εσύ, τι κάνεις?» Δηλαδή κάπως έτσι ξεκινάτε τη συζήτηση. Επίσης, καλημέρα λέτε μέχρι τις 12 η ώρα το μεσημέρι. Μετά έχουμε το καλησπέρα. Για παράδειγμα, είστε δάσκαλος ή δασκάλα και πάτε στο σχολείο και μπαίνετε στη τάξη και λέτε στα παιδιά «Καλησπέρα, πώς είστε σήμερα παιδιά, όλα καλά?» Καλησπέρα λέτε μετά τις 12 και 1 το μεσημέρι. Ακολουθεί το «Γεια χαρά». Και αυτός είναι ένας τρόπος να πείτε «Γεια», απλά προσθέτοντας το «χαρά». Για παράδειγμα, βλέπετε τον φίλο σας κάπου έξω και δεν περιμένετε να τον δείτε και του λέτε «Γεια χαρά, τι κάνεις, πώς είσαι?» Πώς και από εδώ, δηλαδή πώς και δεν είσαι κάπου αλλού αυτή την ώρα και κάνεις βόλτες εδώ. Ακολουθεί το πώς και μας θυμήθηκες. Αυτό είναι λίγο ηρωνικό. Για παράδειγμα, έχετε κανονίσει να πάτε κάπου με τους φίλους σας, αλλά θέλατε να έρθει και ένας άλλος φίλος σας, ο οποίος σας λέει ότι έχει πολλή δουλειά, δεν έχει χρόνο να πάει κάπου και έτσι όταν ξαφνικά σας παίρνει τηλέφωνο και σας λέει ίσως να έρθω, δεν ξέρω, του λέτε πώς και μας θυμήθηκες, δηλαδή τι έπαθες και με πήρες τηλέφωνο και με θυμήθηκες έτσι ξαφνικά. Γι' αυτό λέτε πώς και μας θυμήθηκες. Ναι, αυτό είναι αρκετά ηρωνικό γιατί ουσιαστικά είναι σαν να εννοείτε ότι μας έχεις ξεχάσει και έτσι λέτε πώς και μας θυμήθηκες, τι συνέβη και θυμήθηκες ότι υπάρχουμε, αφού εσύ ασχολείσαι με άλλα πράγματα και δεν θες να βγεις μαζί μας. Ακολουθεί το τι λέει. Για παράδειγμα, βλέπετε τον φίλο σας μετά από μερικές μέρες
και θέλετε να το ρωτήσετε πώς πάνε τα πράγματα, πώς είναι και του λέτε τι λέει, δηλαδή πώς πάνε τα πράγματα, πώς είσαι, υπάρχει κάτι καινούριο. Ακολουθεί το τι γίνεσαι. Για παράδειγμα, βλέπετε την φίλη σας και της λέτε τι γίνεσαι, χάθηκες, πώς πάνε τα πράγματα, τι γίνεσαι, δεν έχω ακούσει για πολλές μέρες τα νέα σου, για να μάθετε αν είναι όλα καλά, αν έχει συμβεί πάλι κάτι καινούριο στη ζωή της και λέτε τι γίνεσαι, πώς είσαι δηλαδή, τι κάνεις. Μετά έχουμε το πώς πάνε τα πράγματα. Για παράδειγμα, ο φίλος σας έχει ένα δικό του μαγαζί και δεν ξέρετε αν τώρα τελευταία είναι όλα καλά λόγω της όλης κατάστασης και το ρωτάτε πώς πάνε τα πράγματα, δηλαδή είναι όλα καλά με το μαγαζί σου και γενικά με τα επαγγελματικά σου, αν σας ενδιαφέρει αυτός ο τομέας, και του λέτε πώς πάνε τα πράγματα, δηλαδή πώς πάει το μαγαζί. Ακολουθεί το τι νέα. Για παράδειγμα, συναντιέστε με τη φίλη σας και θέλετε να μάθετε αν έχει κάτι καινούριο στη ζωή της, αν της έχει συμβεί κάτι καινούριο, κάτι ενδιαφέρον ίσως, και τη ρωτάτε τι νέα, έχεις κάτι καινούριο να μου πεις. Ακολουθεί το πώς πάει η ζωή σου. Για παράδειγμα, η φίλη σας παντρεύτηκε και ζει τώρα σε άλλη χώρα με τον σύζυγό της και δεν μαθαίνετε πολλά νέα για τη ζωή της και θα θέλετε να ξέρετε τι συμβαίνει στη ζωή της, αν είναι καλά, και γι' αυτό τη ρωτάτε πώς πάει η ζωή σου, δηλαδή τώρα που παντρεύτηκες είναι όλα καλά. Ακολουθεί το βρε που χάθηκες εσύ. Εντάξει, αυτό είναι λίγο παιχνιδιάρικο με το βρε που χάθηκες εσύ. Για παράδειγμα, έχετε να δείτε τον κολλητό σας για αρκετές μέρες και είστε πολύ περίεργοι. Τι συνέβη και εξαφανίστηκε και δεν σας στέλνει μήνυμα και γι' αυτό του λέτε βρε που χάθηκες εσύ, γιατί δεν μου στέλνεις κανένα μήνυμα ή δεν με παίρνεις τηλέφωνο. Μετά έχουμε το πώς είσαι. Για παράδειγμα, ο φίλος σας είναι άρρωστος εδώ και αρκετές μέρες και δεν έχετε νέα του και θέλετε να μάθετε αν νιώθει καλύτερα τώρα και του στέλνετε μήνυμα και το ρωτάτε πώς είσαι, γιατί ενδιαφέρεστε και θέλετε να δείτε αν είναι όλα καλά. Μετά έχουμε το χρόνια και ζαμάνια. Αυτό το λέτε σε κάποιον που έχετε να δείτε πάρα πολύ καιρό. Για παράδειγμα, πηγαίνετε στο σινεμά και εκεί ξαφνικά βλέπετε έναν παλιό συμμαθητή σας από το σχολείο και ξαφνιάζεστε γιατί δεν περιμένατε να το δείτε εκεί και του λέτε χρόνια και ζαμάνια, δηλαδή έχουμε να βρεθούμε πάρα πολύ καιρό. Ακολουθεί το καλώς τον, καλώς την. Για παράδειγμα, έχετε κανονίσει να πάτε σε έναν αγώνα μπάσκετ και περιμένετε να έρθει ο φίλος σας και αυτός αργεί. Και έτσι όταν έρχεται, του λέτε απλά καλώς τον, δηλαδή επιτέλους ήρθες. Ή έχετε κανονίσει με τη φίλη σας να πάτε να δείτε μπαλέτο και έχει αργήσει πάρα πολύ και την περιμένετε εδώ και πολλές ώρες. Και όταν έρχεται, της λέτε καλώς την, δηλαδή επιτέλους ήρθες. Επίσης μπορείτε να πείτε καλώς τον κι ας άργησε ή καλώς την κι ας άργησε.
είναι μία έκφραση που χρησιμοποιούμε συχνά. Για κάποιον που περιμένουμε, αλλά αργεί. Και επίσης έχουμε το όλα εντάξει. Για παράδειγμα, έχετε βγει με μερικούς φίλους σας και βλέπετε ότι ένας φίλος σας είναι λίγο στεναχωρημένος, δεν έχει και πολλά κέφια και έτσι για να ξεκινήσετε τη συζήτηση του λέτε όλα εντάξει, γιατί θέλετε να δείτε αν είναι όλα καλά ή αν έχει κάτι. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και φυσικά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Σας εύχομαι μια υπέροχη μέρα. Γεια σας!